Είμαι η Κέλλη Καρυπίδη, η CEO της εισαγωγικής εταιρείας ρούχων Phoenix Distribution, μια εταιρεία που ιδρύθηκε στην Ελλάδα το 2009 και εκτός των εισαγωγικών brands που αντιπροσωπεύει, παράγει και διανέμει την Collectiva Noir. Η Phoenix είναι μια εταιρεία εισαγωγικού ενδιαφέροντος, αλλά επειδή είχε τρομερές δυνατότητες για να δημιουργήσει και καινούρια project, σκεφτήκαμε ότι πρέπει να δημιουργήσουμε κάτι που να έχει ανάγκη αγορά. Ο πρώτος και βασικός λοιπόν λόγος ήταν να βρούμε κάτι που να ενδιαφέρει τον κόσμο. Τότε, σε εκείνη την εποχή, το 2016 που γεννήθηκε το ελληνικό brand Collectiva Noir, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη από την αγορά για κάτι καινούριο, για κάτι φρέσκο και σίγουρα made in Greece. Κάτι που είναι ακόμα αρκετά δημοφιλές στην μόδα, στον τρόπο που θέλουμε να ντυνόμαστε, να επικοινωνούμε ή να επιλέγουμε πράγματα. Μας ενδιαφέρει η εγχώρια αγορά, το local design, το locally made, όλο αυτό είναι κάτι που ενδιαφέρει τον κόσμο και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Με βάση αυτή τη σκέψη ξεκινήσαμε σαν εμπορική εταιρεία, όπως είπα και στην αρχή, αλλά με ενδιαφέρον πάντα να φέρουμε το innovation και κάτι φρέσκο, να δημιουργήσουμε ένα ελληνικό brand που εξαπλώθηκε σε όλη την Ελλάδα, στην Κύπρο πλέον και με εξαγωγικό χαρακτήρα και με μια πολύ πετυχημένη πορεία. Είναι κάτι που το έχω βιώσει, αλλά για να έχω φτάσει εδώ μέχρι σήμερα σίγουρα έχω βρει τους τρόπους να το ξεπερνάω και αυτό το μήνυμα δίνω και στην ομάδα μου, γιατί εδώ στη Phoenix κατά 90% οι άνθρωποι που είναι μαζί μας και είναι και πολλά χρόνια μαζί μας είναι γυναίκες και ξέρουμε ότι είμαστε multitasking και ότι είμαστε πολύ δυνατές να ξεπεράσουμε πολλά πράγματα. Δεν θα το πω όμως γενικά απέναντι στους άντρες, ότι έχω βιώσει απέναντι στους άντρες κάτι. Γενικότερα, η θέση της γυναίκας σε διάφορα meeting, σε διάφορα ραντεβού, σε διάφορα ταξίδια, σε διάφορες διαπραγματεύσεις με πελάτες και σε διάφορα steps to business γενικότερα, έχει φέρει κάποια προβλήματα μέχρι να μιλήσει, θεωρώ, μια γυναίκα. Εμείς είμαστε το είδος αυτό που σε πρώτη ανάγνωση μας βλέπει κάποιος και κρίνει πολύ γρήγορα από την εξωτερική μας εμφάνιση. Κάποιος μπορεί να με κρίνει πολύ προχωρημένη, πολύ μικρή, πολύ μεγάλη, πολύ αστεία, πολύ προκλητικά ντυμένη, όχι καλά ντυμένη, όχι κατάλληλα ντυμένη για το ραντεβού, για το interview. Τέτοια πράγματα που μπορεί να σε φέρουν σε μια λάθος κατεύθυνση. Με έναν ισχυρό τρόπο έκφρασης θεωρώ ότι αυτά τα προβλήματα μπορούν να ξεπεραστούν και σίγουρα να μας φέρουν στο αποτέλεσμα που θέλουμε, είτε είμαστε γυναίκες σε αυτή την κοινωνία που ζούμε, είτε είμαστε άντρες. Επίσης μια πολύ ωραία ερώτηση. Από ότι έχω μια κόρη 10 χρονών, την Εβίνα. Έχω καταφέρει να βρίσκομαι κοντά της περισσότερες ώρες και αυτό μου δίνει την ευκαιρία να την γνωρίζω καλύτερα. Να της εξιστορώ πράγματα που μου συμβαίνουν στη δουλειά μου, γιατί εγώ αυτή τη δουλειά την κάνω, πέρα ότι την κάνω για να βιοποριστώ και να προσφέρω εργασία, την κάνω γιατί μου αρέσει κιόλας, οπότε είναι κάτι που δεν θέλω να πω ότι έχει κλονιστεί η ισορροπία. Έχω βρει τον τρόπο να επικοινωνώ πάρα πολύ καλά με την κόρη μου και με την οικογένειά μου και έχω φέρει ένα επίπεδο, ας βάλουμε τώρα εδώ τη λέξη, της ισορροπίας. Νομίζω η επικοινωνία μεταξύ των μελών και οι θυσίες, κάποιες θυσίες που έχω κάνει, έχουν κάνει να έχω και μια πολύ ωραία σχέση μαζί της και να με καταλαβαίνει. Να δουλεύω π.χ. σαν το σκυλί, αλλά να με καταλαβαίνει. Θα σας πω το μυστικό μου, γιατί εγώ σώθηκα από αυτό το μυστικό. Το έμαθα λίγο αργότερα, αλλά τώρα όποια γυναίκα με βλέπει και της αρέσει αυτός ο τρόπος που αντιλαμβάνομαι το business και τη γυναίκα του σήμερα, μια μοντέρνα γυναίκα λοιπόν που στα πρώτα της βήματα θα χρειαστεί μια βοήθεια, όταν συνειδητοποίησα τον τρόπο να διαχωρίζω τους ανθρώπους, δηλαδή χωρίζω σε δύο ρόλους, όπως το λέω εγώ. Ο πρώτος ρόλος για μένα είναι ο ρόλος operate και ο δεύτερος ρόλος για μένα είναι ο ρόλος grow. Εάν στην πρώτη μου επιχειρηματική ιδέα είχα δίπλα μου ανθρώπους μόνο operate, δηλαδή μόνο ανθρώπους που κάνουν και τηρούν πάρα πολύ καλά τις διαδικασίες, δεν θα μπορούσα να έχω κάποια πολύ τρελή ιδέα ή κάτι που πραγματικά να κάνει τη διαφορά. Άρα, οι άνθρωποι που είναι μόνο operate είναι άνθρωποι που μπορούν να σου δώσουν πολύ καλές διαδικασίες. Συμφωνώ σε αυτό και τους κρατάμε. Χρειαζόμαστε όμως και άνθρωπους που να είναι grow. Άρα, αν ξεκινάς σήμερα
και θέλεις την πραγματική μου συμβουλή, θα σου πω, βάλε δίπλα σου ανθρώπους που να είναι και operate και grow. Κατάλαβε σαν νέα γυναίκα τι είσαι περισσότερο. Είσαι μόνο στην ανάπτυξη, είσαι μόνο στο innovation, είσαι μόνο στο τρελό και δες δίπλα σου τι σου λείπει. Εννοείται μην κάνεις επιχείρηση με κάποιον δίπλα σου που να είναι σαν εσένα. Είναι ακριβώς όπως το ζευγάρι. Δεν θα βγει μάλλον. Εγώ εύχομαι καλή επιτυχία και είμαι εδώ για να σας βοηθήσω στην περίπτωση που δεν χορτάσετε αυτή τη συνέντευξη και θέλετε άλλο λίγο.